Έλα, μπράβο το κορίτσι. Πάμε, άντε, έλα. Τρέξε. Α, πουλάκι. Πού το πουλάκι? Πού το πουλάκι? Μην απομακρύνεσαι. Γκρίνια. Πέψη. Μην απομακρύνεσαι. Πάρε μάρκα μου λέγανε ρε, είναι αξιόπιστα τα κολοάμαξα. Στα σκουπίδια. Συχτήρι. Yeah. Αχ, τι διάολο έπαθε. Σκουπίδι γεννήτρια. Πάρε αμάξι, ναι, οκ, ναι, σκουπίδι. Τι είναι αυτό? Ρε εσείς! Ρε, Πού είσαι εσύ? Τι όμορφο, ποια είσαι εσύ? Τι παιδί είσαι εσύ? Θα μου πεις? Από πού έφυγες και ήρθες και κάτσεις εδώ? Ποιος? Γκρίνια! Γκρίνια! Ρε εσύ Γκρίνια! Γκρίνια! Δικό σου είναι το αυτιστικό αυτό? Ναι. Είσαι φάτσα. Πας. Πώς έφυγε? Μη συμπάθεις. Ξέφυγε. Εσύ τι κάνεις εδώ? Εγώ ήρθα μια βόλτα στο βουνό να πας και πέρασε Σαββατοκύριακο και το ντενεκές εδώ πέρα έμεινε. Οπότε. Και τώρα? Ξέρω εγώ. Το παρατήσω εδώ πέρα. Θα πάμε, θες να πάμε μια βόλτα? Γιατί εσύ από ό,τι βλέπω σε φέρνω τουλάχιστον. Εγώ θα το κρατάω με το χέρι. Λουρί έχεις ή θα το πάμε το δάχτυλο? Έχω. Γιατί όχι? Δώσε. I found you. Two worlds collided. I see forever.